Ζούμε σε έναν υπέροχο κόσμο επιστήμης και τεχνολογίας. Πόσοι από εμάς όμως θα έχουν σκεφτεί ότι όλα αυτά τα οποία βρίσκουμε γύρω μας, τα επιτεύγματα της επιστήμης, στηρίζονται πάνω σε δύο απλές φιλοσοφικές έννοιες. Την έννοια του χώρου και του χρόνου. Δύο έννοιες που δεν μπορούμε να τις καταλάβουμε πραγματικά, αλλά μόνο διαισθητικά. Έχουμε μια διαισθητική εικόνα λοιπόν του τι σημαίνει ύψος, πλάτος και μήκος. Το ύψος το έχουμε συνδυάσει με το ύψος του κορμιού μας. Το πλάτος με το άνοιγμα των χεριών μας. Ενώ το μήκος με τη διάσταση που κάθε φορά απλώνεται μπροστά μας. Αυτή η εντύπωση που έχουμε για τις διαστάσεις είναι αληθινή ή ψευδής, θα μας το αποκαλύψει ένα πολύ ενδιαφέρον παράδειγμα. Πριν κάμποσα χρόνια έτυχε να παρακολουθήσω ένα απλό μάθημα γεωμετρίας στο σπίτι της ξαδέλφης μου. Προσπαθούσε να μάθει το μικρό της γιο πώς ακριβώς είναι οι διαστάσεις. Σε αυτό το δωμάτιο του έλεγε, αυτό εδώ είναι το μήκος, αυτό είναι το πλάτος, αυτό εδώ είναι το ύψος. Ο μικρός είχε τελείως διαφορετική άποψη. Γιατί μαμά δεν μπορεί το ύψος να είναι πλάτος ή το πλάτος μήκος? Βεβαίως, ο μικρός είχε δίκιο. Ας πάρουμε ένα απλό παράδειγμα, ένα τεράστιο ορθογώνιο κουτί. Ας βάψουμε το μήκος διαφορετικό, το πλάτος του διαφορετικό και το ύψος του διαφορετικό. Αν αναποδοτηρήσουμε το κουτί, οι διαστάσεις πλέον αυτές δεν έχουν νόημα. Το ύψος μπορεί να γίνει πλάτος και το πλάτος μπορεί να γίνει ύψος. Ας δούμε λοιπόν ένα δεύτερο παράδειγμα. Όλοι το έχουμε μέσα στο μυαλό μας, αλλά δεν έχουμε ακριβώς συνειδητοποιήσει το τι κρύβει μέσα του. Ας θεωρήσουμε τη σφαίρα της γης. Ένας άνθρωπος βρίσκεται στο βόρειο πόλο. Για τον άνθρωπο αυτό είναι το δεξιά. Αυτό είναι το αριστερά. Επάνω εννοεί αυτή τη διάσταση και κάτω αυτή τη διάσταση. Ας θεωρήσουμε τώρα ένα δεύτερο άνθρωπο στο νότιο πόλο. Για τον άνθρωπο αυτό το δεξιά είναι αυτό. Το αριστερά αυτό. Το επάνω αυτή η διάσταση. Και το κάτω αυτή η διάσταση. Ας εξαφανίσουμε τώρα τη γη και ας αφήσουμε τους δύο ανθρώπους στο αχανές άδειο διάστημα. Όπως παρατηρούμε, το επάνω του ενός είναι κάτω για τον άλλον, το αριστερά του ενός είναι δεξιά για τον άλλον. Τι σημασία λοιπόν έχουν μες στο διάστημα οι έννοιες πάνω, κάτω, αριστερά, δεξιά? Τίποτα. Είναι συμβάσεις που οι άνθρωποι έχουν φτιάξει για να αλληλοκατανοούνται και για να μπορούν να φτιάξουν επιστήμη και τεχνολογία. Οι διαστάσεις όμως που είδαμε στα προηγούμενα δημιουργούν φαινόμενα πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Ένα από αυτά είναι το φαινόμενο της καπηλότητας. Λέμε ότι αρχίζουμε να καταλαβαίνουμε ότι μια επίπεδη επιφάνεια είναι καπύλη όταν οι αισθήσεις μου αρχίζουν να συνειδητοποιούν την έννοια του ύψους. Όσο ανυψώνεται το αντικείμενο, η επίπεδη επιφάνεια, τότε λέμε ότι αυξάνει η καπηλότητά του. Αν οι αισθήσεις μου δεν μπορούν να αντιληφθούν την έννοια του ύψους, τότε έχω την αίσθηση ότι όλα τα αντικείμενα είναι επίπεδα και σε κάποιες περιπτώσεις ότι τα αντικείμενα χάνονται από το οπτικό μου πεδίο. Ας φανταστούμε ότι πετάμε με ένα αεροπλάνο πάνω από ένα ψηλό βουνό και το βλέπουμε κάθετα. Δεν αντιλαμβανόμαστε το ύψος του, δεν έχουμε την αίσθηση της τρίτης διάστασης και έτσι λοιπόν βλέπουμε τα πάντα επίπεδα. Βλέπουμε κατόψεις. Κατεβαίνοντας όμως έχουμε την αίσθηση του ύψους και μαζί την αίσθηση της καπηλότητας. Οι αισθήσεις μας αντιλήφθηκαν την τρίτη διάσταση. Ας δούμε ένα ακόμα παράδειγμα. Έχουμε μπροστά μας την απέραντη θάλασσα και ένα καΐκι με ψηλό κατάρτι απομακρύνεται από μας. Όσο απομακρύνεται βλέπουμε σιγά σιγά να χάνεται το σκαρί του, σιγά σιγά το κατάρτι του και τελικά το καΐκι χάνεται από τα μάτια μου.
Αυτό είναι ένα φαινόμενο της καμπυλότητας της γης. Κρύφθηκε από το άλλο μέρος της γης που εμείς δεν μπορούμε να δούμε. Το καΐκι δεν χάθηκε. Πάψαμε να το βλέπουμε. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπάρχει. Η καμπυλότητα μου το έκρυψε. Από τα προηγούμενα παραδείγματα καταλαβαίνουμε ότι η έννοια της καμπυλότητας έχει νόημα για τις ανθρώπινες αισθήσεις μόνο όταν αντιλαμβάνονται την τρίτη διάσταση. Αν για κάποιο λόγο οι αισθήσεις μας δεν μπορούν να αντιληφθούν το ύψος, τότε βλέπουμε τα πάντα επίπεδα. Όλα φάνταζαν πολύ όμορφα και αρμονικά μέσα στη φύση, γνωρίζοντας τις τρεις διαστάσεις, ύψος, πλάτος, μήκος. Μέχρι που ήρθε η θεωρία της σχετικότητας να μας αποδείξει ότι το σύμπαν μας δεν είναι 3 διαστάσεων, αλλά 4 διαστάσεων. Θα μου πείτε, τι 3, τι 4 διαστάσεις? Κι όμως έχει μεγάλη σημασία, διότι γνωρίζουμε σήμερα ότι οι ανθρώπινες αισθήσεις είναι διαμορφωμένες με ένα τέτοιο τρόπο ώστε να μην μπορούμε να αντιληφθούμε μορφές και σχήματα 4 διαστάσεων. Και τα πάντα μες στο σύμπαν είναι 4 διαστάσεων. Όλα αυτά φαίνονται περίεργα. Γιατί να μην μπορούμε να αντιληφθούμε ένα αντικείμενο 4 διαστάσεων? Το επόμενο παράδειγμα θα μας δείξει το γιατί. Ας θεωρήσουμε ένα σημείο α και ας το μετακινήσουμε κάθετα προς τον εαυτό του κατά τμήμα τέτοιο ώστε να πάρουμε το ευθύγραμμο τμήμα αβ. Έχουμε φτιάξει τον μονοδιάστατο κύβο. Μετακινώντας κάθετα προς τον εαυτό του το ευθύγραμμο τμήμα αβ και κατά απόσταση ίση με το μήκος του, θα πάρουμε το τετράγωνο, το οποίο είναι ο διδιάστατος κύβος. Μετακινώντας το τετράγωνο κάθετα προς τον εαυτό του, λαμβάνουμε τον τρισδιάστατο κύβο. Με την ίδια λογική, τη στιγμή που έχουμε έναν τρισδιάστατο κύβο, για να μπορέσουμε να φτιάξουμε έναν τετραδιάστατο κύβο, θα πρέπει να κάνουμε το ίδιο που κάναμε πριν. Θα πρέπει να μετατοπίσουμε τον κύβο, τον όγκο του κύβου, κάθετα επάνω στον εαυτό του. Όχι κάθετα επάνω στην πλευρά του, την ακμή του, αλλά κάθετα επάνω στον όγκο του. Μια τέτοια κίνηση δεν μπορεί να γίνει λογικά κατανοητή, ούτε αισθητή από τις ανθρώπινες αισθήσεις. Δεν μπορούμε δηλαδή μέσω των αισθήσεών μας να δούμε, να καταλάβουμε το σχήμα του τετραδιάστατου κύβου. Ο κύβος αυτός όμως υπάρχει. Δεν μπορούμε να τον αντιληφθούμε, μπορούμε να τον μελετήσουμε μέσω μαθηματικών σχέσεων. Εδώ ο νους αντικαθιστά τις αισθήσεις μας. Ο τετραδιάστατος κύβος υπάρχει έξω από τις αισθήσεις μας. Εδώ όμως θα έπρεπε να βάλουμε ένα ερώτημα.